κενό στην άμυνα της ΑΕΛ. Εξαιρετικός συνδυασμός από πλευράς Εθνικού και η ομάδα της Άχνας πολύ. Γυρίζει με τη μία, σηκώνει την μπάλα ο Μοντέτο. Πάει για τον γυριστό, τρομερό τέρμα στο 22ο λεπτό. Αυτή ήταν ο γκολ για τον Εθνικό, ο οποίος ανοίγει το σκορ στο 22ο λεπτό. Τι έναν ο Γκονζάλες, πώς το σκέφτηκε και κυρίως... Αντερέκεν, η μπάλα θα περάσει, η ευκαιρία στην περιοχή. Πολύ μεγάλη φάση, να ο Εθνικός σκοράρει με τον Μπονέτο. Ευνηδιάζει στο τρίτο γκολ λεπτό. 0-1 ο Εθνικός. Πολύ νωρίς. Μεγάλο κενό στην άμυνα της ΑΕΛ. Εξαιρετικός συνδυασμός από πλευράς Εθνικού και η ομάδα της Άχνας πολύ νωρίς ανοίγει το σκορ. Για τον Μπονέτο, το γύρισμα ευκαιρία, το πλασέ 1-0, ο Εθνικός με τον Γκονζάλες. Στο 10ο λεπτό στην πρώτη επιθετική του προσπάθεια, ο Παύλο Γκονζάλες με άψογο πλασέ σημαίνει το 7ο του γκολ με τη φανέλα του Εθνικού. αυτό κάνει. Η μπάλα προς τα πίσω, το σουτ του Γκονζάλες στα δίκτυα. 1-0 ο Εθνικός Άχνας κόντρα στη ροή του αγώνα στο 67ο λεπτό. Κεφαγιά ο Γκονζάλες, το σουτ 1-1 ο Εθνικός στο 55. Αυτός είναι που ισοφαρίζει. Παναφορά της μπάλας ο Φόρη θα κάνει την κεφαλιά, πέρασε η μπάλα ευκαιρία, να το 1-0 για τον Εθνικό. Ανοίγει το σκορ, αλλά έχει σηκωθεί το σημαίακι απέναντι. Μέσα απέναντι από τον Δημητρίου, ευθερή, ευστοχή. 1-2 από την άμυνα του Άρη με τον Γκάουσκατ. Ο Γκονζάλες κερδίζει εκτός περιοχής, η κάθετη εξαιρετική Αντερέκεν, το σουτ 0-1. Με Μιτάκερ σημαία σκοράρει ο Αντερέκεν στο τρίτο λεπτό. Ο Εθνικός πιάνει στον ύπνο την άμυνα του Άρη με μια κάθετη μπαγιά του Παύλο Γκονζάλες. Ο Αντερέκεν στέλνει την μπάλα στο δοκάρι. Αντερέκεν απομάκρυνε ο Μαγιαμπέλα, χτύψε η μπάλα στον Φουάκη, κατέληξε στον Γκονζάλες. Ευκαιρία με τον Αντερέκεν, μειώνει ο Εθνικός. 72ο λεπτό με το 5ο γκολ του πρώτου του σκόρερ του Νίκολας Αντερέκεν. Θέλησε ο Μπονέτο, η κεφαλιά στο δεύτερο δοκάρι, 2-0 και Ιριώτο ο Εθνικός στο δεύτερο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Μέσα από μια στατική φάση βρίσκει αυτή η φορά την Ελίκ. Τώρα στέλνει μπροστά με στόχο τον Τέιριόντο, κερδίζει. Και η σέντρα, ο Λίπσκι στα χέρια του Φαμπ. Ξανά εδώ, ο Γκονζάλες γυρίζει. Η προβολή του Λίπσκι. Ελέγχει ο Γκονζάλες που θα κάνει το τελείωμα. Δεν φάνηκε να είναι απειλητική. Πήρε καλύτερη θέση ο Γκονζάλες με τον Μασούρα. Αγγελόπουλος, ο Γκονζάλες αποκρούει ο Βανά. Και κρατά το 0. Γκονζάλες πέρασε για Αντερέκεν, η ευκαιρία, ο Λόρια, μεγάλη επέμβαση. Γκονζάλες, πολύ όμορφη προσπάθεια, ψάχνει τον Αντερέκεν. Και παίρνει μπάλα ο Γκονζάλες, ψάχνει τον Αντερέκεν, ευκαιρία τον Εθνικό. Τον Γκόνι πιο κοντά στον Μουσιατεραπή, να δούμε την πορεία. Λόντο, ξανά για τον Ισπανό μπάλα. Περνάει για ψάχνια για τον Γκολάτη. Μπορεί να προσκύνει τον Γκονζάλες. Πέρασε για τον Τεϊλόντο στην περιοχή, το σουτ. Όταν η μπάλα σηκώνει. Μπράβο, ωραία. Διαμέσεις του Γκονζάλες. Ανεβαίνει ο Μπονέτο με πάρα πολύ χώρο. Ο Εθνικός ήταν στη φάση νωρίτερα. Γκονζάλες. Ξανά ο Λομοντέης από μακρύ. Και πάει να βγει τώρα μπροστά η ομάδα του Εθνικού. I'm bringing heat, you'll be afraid when I start rapping way I'll have your fucking head spinning. I know the spit vicious, release bombs and go tick tick. Ooh, you blow me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like a Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid, I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoken into existence, so consistent, no assistance. Here we want to become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap and I'll be speaking this.
what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Τον Μπρόντι, ο οποίος δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα. Κερδίζει ο Γκονζάλες, αφήνει για το Κλιβάνι. Να ο Γκονζάλες που σκορέ. Θα χάσει, κερδίζουν οι δύο εθνικοί. Ο Γκονζάλες ένα ξεφύγει, θα τα καταφέρει. Θα ψάχνει. Γκονζάλες, για το Κλιβάνι με την πίνα με Γκονζάλες. Γυρίζει και ψάχνει απέναντι τον Ιωάννη. Είμαστε. Να δούμε τον Γκονζάλες. Αλλάζει τον για μας. Το βαροσιώτικο ντέρμπι. Το θυμίζουμε στο άλλο παιχνίδι. Ομόνια 29 Μαΐου, Ομόνια 1-2. Θα την βάλει σώμα και δύναμη εκεί και κερδίζει την μπάλα. Ο Γκονζάλες θέλει να βρει με τον Γκονζάλες. Παράδειγμα από τον Μορέιρα, αφήνει πλεονέκτημα ο διαιτητής. Λεπτάρι το 50. Αυτό που λέγαμε όταν αναφέραμε στο παιχνίδι, να βολεύεται. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. Flames up, whip it up, you just gotta have me to rock. Take a seat, you cannot stand it. While I know the flow harder than a Scotch bunny. No advice to the me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Στην πορεία και στην πρώτη φάση του τέρματος και στην δεύτερη. Ο Αντερέγκεν στην περίπτωση. Ο Κορσεσάου κέρδισε αντιπροσωπικό με τον Γκονζάλες, τον Αντερέγκεν. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Πολύ όμορφα. Κερδίζει τώρα ο Παύλο Γκονζάλες, φεύγει στην αντεπίθεση με πολύ καλή προσοχή ο Εθνικός και δίνει την πάσα προς το μέρος του. Πανίγεται η μπάλα, κερδίζει ο Γκονζάλες και τριβλάρει που κάνει φάουλο Σπέρχαντ και κέρδισε πολύ καλά από τον διαιτή στο χώρο στον Σπέρχαντ. Γκονζάλες, πάρα πολύ ωραία ενέργεια και φάουλ και κίτρινη κάρτα στον Αλέξανδρο Μικαήλ. When I start rapping way, I'll have your fucking head spinning. I'm known to spit vicious, release bombs and go tick tick. Boom, you blow me that head. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, predicted, hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move and what's predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap and I'll be speaking. Listen, this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.